Σε αυτό το βίντεο θα δούμε πώς μπορούμε να εγκαταστήσουμε το barcode πληκτρολόγιο σε συσκευή Android. Πηγαίνουμε στο μενού μηνύματα και πατάμε πάνω στη λέξη εδώ. Αυτομάτως μας μεταφέρει στο Play Store και κατεβάζουμε το Barcode and QR Code Keyboard. Αφού κατεβεί, συνεχίζουμε με την εγκατάσταση. Αρχικά επιλέγουμε Enable, In Settings, πατάμε κλείσιμο στη διαφήμιση, στο μενού των πληκτρολογίων ενεργοποιούμε το Barcode and QR Code Keyboard, επιστρέφουμε στις ρυθμίσεις και πατάμε Continue, πατάμε κλείσιμο στη διαφήμιση, επιλέγουμε Continue, και αφού επιλέξουμε το Switch Input Methods ενεργοποιούμε το Barcode and QR Code Keyboard. Συνεχίζοντας πατάμε Continue και Go to App Settings, στη συνέχεια πατάμε στο Άδειες για να δώσουμε άδεια για πρόσβαση στην κάμερα, επιστρέφουμε και πατάμε Continue και ξανά Continue και τέλος Complete, έτσι ολοκληρώνεται η εγκατάσταση του Barcode and QR Code Keyboard. Ανοίγουμε το πληκτρολόγιο και πατάμε στο γρανάζι που είναι οι ρυθμίσεις και εκεί ρυθμίζουμε πώς θέλουμε να δουλεύει το Barcode and QR Code Keyboard. Μπορούμε να ενεργοποιήσουμε το Small Focus Area αν θέλουμε να έχουμε στενή δέσμη σκαναρίσματος, το Auto Focus αν υποστηρίζεται από τη συσκευή μας για αυτόματη εστίαση, και το Auto Submit για να μην χρειάζεται να πατάμε Enter κάθε φορά που σκάναρουμε ένα προϊόν. Έτσι ολοκληρώνουμε και τις ρυθμίσεις του Barcode and QR Code Keyboard. Επισήμανση: σε συσκευές Samsung δεν έχουμε τη δυνατότητα να έχουμε εναλλαγή πληκτρολογίων μέσα από το μενού των πληκτρολογίων, εάν δεν έχουμε πριν εγκαταστήσει και ενεργοποιήσει το πληκτρολόγιο Microsoft SwiftKey.